guys, σήμερα πήρα το Brawl Pass, δυστυχώς όμως το κανονικό, όχι το Pro. Και σήμερα θα παίξω με έναν άλλον YouTuber, εντάξει όχι YouTuber, αλλά έναν καλό παίκτη στο Brawl Stars, τον Dragon Official. Γεια σας παιδιά και από μένα, link στην περιγράφη πήγαινε να κάνουμε ένα sub. Θα ανοίξει το Brawl Pass. Βλέπουμε εδώ, όχι τώρα τα δωράκια, στο τέλος. Ωραία παιδιά. Credits, αλλά εγώ δεν μπορώ να το πάρω από τα Lumi. Θα το αφήσω και μετά και τα Stardrop. Μας το κάνουν τα credits και για το Lumi και για το Lumi. Μισό. 100. Όχι, δεν μου δίνει το 1000, δεν μου το δίνει. Στο δίνει. Είναι 2.800 credits. Σου φτάνει. 2.000. Μπράβο. Καλά, θα το αφήσουμε εδώ. Στο τέλος. Έλα γαμώ το. Έχουμε λίγο lag. Έλα κάτω. Ωραία. Κοντσάκια, θα αναβαθμίσω σήμερα Max Sandy. Θέλω να μου πείτε τι να πάρω με αυτά τα gems που έχω. Γράψτε το στα σχόλια. Και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και subscribe. Γιατί θα πίνετε είναι τόσο πολύ τρόλ. Μόνο το γιατί. Γάμο το. Τέλος πάντων. Μακάρι να έχω πάρει το πρώτο μου, δεν είναι 1500, τέλος πάντων. Πάρω και skin Frank. Είναι ένα πολύ καλό. Άμα θέλετε στην επόμενη season να πάρει πάλι το Brawl Pass, πρέπει να φτάσουμε τα 25 likes. Σε αυτό το βίντεο και τουλάχιστον 50. τα 50. Θα ήθελα 100, αλλά αν μπορείτε 50 subscribes. Και τώρα πάμε στο καλό του βίντεο. Εγώ λέω να αρχίσεις 6 πρώτα. όχι, άστα. Λέω να αρχίσεις πρώτα. Δεν έχω πάρει τίποτα όμως. Και επίσης, σε αυτή τη στιγμή του βίντεο θα του προτείνω ένα challenge. Ό,τι skin τύχει από το Stardrop, το Legendary ή τα 6. Το Legendary τα έχω πάρει, δεν τα πατάω. Μάλλον θα τα πατήσω τα 6. Πήρα αλλού. Πάμε λίγο. Άμα τύχει ένα skin. Είσαι σίγουρος τι φτάνει? Ναι ρε. Καλά. Buster. Η Buster Janet. Buster. Είναι πολύ πιο μπαχαρισμένος. Είναι tank και μόνο. Και είναι και full. Ωραία, τα 6 Stardrop που έχει, βάζω challenge με τα 6 Stardrop, ότι με ό,τι skin τύχει πρέπει να παίξει solo και να βγει πάνω από τις top 3. Άστο, δεν τα παίρνω τα 1000. Άστα για το τέλος να είσαι σίγουρο. Solo, friendly. Πάμε πρώτο. Τίποτα. Μην το πατάς γρήγορα. Σούπερ ωραία. Μακάρι να τύχω και ένα Legendary, έχω να τύχω πάρα πολύ καιρό. Εκτός από αυτό το κάτω που έχω πάρει. Πάω πάντα δύο. Αχ, σούπερ ωραία. Έχουμε άλλα δύο. Σιγά μην τύχω τίποτα. Και το τελευταίο πρέπει να είναι κάτι καλό. Κάτω μου λέει, πώς κάτω. Πάω πάντα είναι. Να σου πω, με τα gems 63 μισό λεπτάκι. Για πήγαινε λίγο στα skins. Πες μου ότι έχω 7 χιλιάρικακια. 8.000. Πάμε λίγο. Πούντι. Πάμε, ποιο να πάρω? Εγώ αυτό λέω. Αυτό. Ναι, για να είναι. Τι είμαι, ξέρω τώρα σαν εγώ σβήσει όλα. Ωραία. Και τώρα την επόμενη σου κίνηση. Αν το είχα, θα το έπαιρνα. Και
Όχι, δεν λέω. Θα έλεγα αυτό. Για πήγαινε να δούμε. Το έχω, το έχω. Τότε πάει. Μισό λεπτό να δω μια και τους άλλους. Δεν έχεις. Και δεύτερο. Ο Crow έχεις. Μισό λεπτό να κάνω αυτό το πράγμα. Crow. Θα ήταν full καλό. Chester. Εγώ σου λέω πήγαινε για Colt. Κάποιο σπασμένο. Εντάξει, δεν το Δεν πιο έχω. κάτω. Έχω τούτη καλά είναι. Πιο κάτω μην πας. Στο δεν παίζω. Όπα, τώρα. Αυτό ήταν πολύ καλό. Εγώ λέω για Colt. Πάμε Colt, πάμε Colt. Σου φτάνουνε. Ναι, Οριακά μπορεί να σου φτάσουν, ναι. πάμε λίγο, please. Έλα χιλιά. Oh, shit. Ωραία. Και τώρα πάμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Skin με blinks. Πάτα πάνω. Blinks πόσα έχω. Σου λέω. Skins, μάλλον θα δω. Έχεις. Σου φτάνουν. Για πήγαινε δε. Θα δούμε εδώ πέρα μήπως έχει κάτι καλό. Στις προσφορές. Που έχω στην τρίτη κάνουν 69. Αυτό το bust. Ω, για 2! Δεν το παίρνεις. Ναι ρε, είναι εύκολο. Πω, μέγα μάτες. Τέλος πω. Ποια μου παιχτώ. Για πήγαινε σε super αστή. Του As είναι full καλό, αλλά Δεν νομίζω ότι παίζεις πολύ μας. δεν παίζω καθόλου. Του Gas δεν το έπαιρνε, αλλά Είναι τζα. παίζω καλά, αλλά έτσι. Εγώ της Piper και Όχι, ένας το έχω και πολύ καλά. Αυτό το τζάκι, αλλά δεν παίζω. Pearl, λογικά του Pearl θα πάρω, αλλά δεν παίζω. Πω, Άντζελο. σου λέω πέρα. Χοχομπό είναι πολύ καλή επιλογή. Αν το έχεις. Ποιο, αυτό. Εγώ Colt, δεν ξέρω που του, ναι, Colt λογικά θα πάρω, κάτι Colt. Τέλος πάντων. Μου ήρθε μια ιδέα. Χάνκ. Όντως είναι full ωραίο, αλλά αν κάνει να πάρω αυτό με τα 199 που κάνουν κάποια πράγματα. Τζούτζου είναι full καλό, αλλά δεν παίζω δυστυχώς. Ράφση έχει ωραίο. Λέω όλα τα ωραία δεν παίζω. Τέτοιο Colt. Ο Colt έχει μπόλους. Αν πάρω τον Colt θα πάρω αυτό να το πάρω. Αυτό την μπανάνα, please. Για 2, ναι. Για 2 ρε φίλε, γιατί, πότε μου δίνει εδώ. Καλά. Round θα το ρισκάρω, αν είναι. Να το ρισκάρω. Όχι, θα χαλάσω τα άλλα. Όπα. Έλα ρε φίλε, για 2. Πω ρε φίλε. Εντάξει, εγώ με Colt θα παίξω τώρα. Πάμε να δω μισό λεπτό το Λου. Να έχω να παίζω με κάποιον. Σε άλλο βίντεο θα παίζω με Λου και θα τον πουσάρω. Τώρα πάμε Colt. Πάμε ένα friendly. Είναι. Colt, bro, πήρα Βάλε- Hyper Colt και Sandy. Βάλει Σπασμένο. Sandy. Ή πάμε όχι με gold skin αυτή την πίστα. Gold. Ναι. Αν είναι η body. Πάμε. Όσο βλέπω με το κουτάζ. Φίλε, 2 gems όμως, Για 2 gems. Παιδιά, Δύο αυτό gems. είναι το Brawl Stars. Σκάμε εμείς τώρα, 2 χρυσά. Θα μας φοβούνται όλοι. Έλα. Έλα εδώ. Γαμώτο, εσύ θα πεθάνεις. Σπάω. Ναι, Γιατί να το κάνω αυτό. Πω ρε. πάμε άλλο ένα παιδί είναι Ρώμα. Πάμε, εντάξει, να βλέπω, αλλά μετά θα βάλω εγώ καμιά. Εντάξει, αν το παίξουμε μετά κανονικό. Επίσης, παιδιά, πηγαίνετε και στο κανάλι μου. Παίζει μοναχείο. Αλλά please εγγραφή και like. Επίσης, θα σας έχω το κανάλι μου. Πηγαίνετε, θα κάνω ένα βίντεο με ό,τι skin τύχω από τα Star Drop. Με αυτό πρέπει να παίξω. Ωραία, πήγαινε κάτω σου. Γιατί μας έβαλε με δοκιματικά ενώ εγώ με 900 τρόπια. Επειδή είμαι χεία. Σύντρε φίλε. Περιμένω. Στα πήρα. Το έλουσα το hit, περίμενε. Θα πάω εγώ, μην πας.
Μία BB ulti. Και επίσης γιατί παίζω από το κινητό. Γι' αυτό χάνουμε. Συγκρίνε γραφικά ρε φίλε. Εντάξει, εγώ παίζω από τάμπλετ, θα είναι καμία 20 ζώνη, λογικά. Ω, Φρανκ, τώρα σε Για έσβησε. ρισκάρω να ανοίξω το τάμπλετ. Μην πας να τους νικήσουμε γιατί έχω ulti. Τι ρε φίλε να τους νικήσουμε, αν είναι Φρανκ άνετα. Είδα την τέτοια μωρή, πώς τη λένε. Περίμενε. Μη σε παίζει μποτάς και φύγει. Μπήκα. Αλλά μπες, Έλα. μπήκες ωραία. Πάμε. Ναι, Δεν δεν μπήκες. μπήκα. Ωραία. Πάμε. Παιδιά, έχουμε. Πήγαινε εσύ μια γρήγορη. 1, 2, 3. Πάμε. Έλα. Λαγκάρω. Πες για να τους είχαμε λαγκάρω. Άμα εκεί. Λάγκαρα full ρε φίλε. Δεν Πόσα ξέρω λεπτά είναι το βίντεο? 11. Πάμε λίγο ακόμα, αλλά με άλλους παίκτες. Όπα. Παύλα. Εγώ θα λέω να Ωραία φίλε, το τελευταίο. Όπα, Star Drop. Α, είναι όχι μόνο είναι αυτό. Άμα Με το. τα 1000 ρίσκα. Θα το ρίσκαρω μετά όταν. Πώς πω. Για 3 gems ρε φίλε. Πω. Τυχαία ρε φίλε. Μακάρι να μου δώσει εδώ πέρα κάποια. Επειδή τώρα, εντάξει κιόλας και εδώ πέρα σε 3 μέρες βγαίνει και θα τα πάω. Εγώ. Πάμε. Μισό λεπτάκι, Φρανκ. Όχι ρε φίλε, είμαι βλάκας. Έπρεπε να αναβαθμίσω Φρανκ. Πάπαλα. Ωραία, είμαι βλάκας. Τώρα παίξε με. Πάμε έτσι. Πάμε έτσι, ναι. Ωραία φίλε, είμαι full βλάκας. Δεν είμαι Έπρεπε να τον πας 9. Ναι, έπρεπε να βαθμίσω Σάνι και μετά Φρανκ. Καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Κόλλητα, αλλά. Έπρεπε να βαθμίσω. Το κάνεις. Για 15 λεπτά. Τι. Για 15 λεπτά. Πω, Παιδιά, γιατί δεν μας βάζει? 10 στο 10 τώρα. 9 στους 10. 10 στους 10. Πόπα. Τώρα εδώ το κακό που της θέλω. Γιατί ρε φίλε Φρανκ, στα σπάστο πάω μέσα. Έξω. Εκεί ήταν. Σπάστο. Εγώ πάω να θυσιαστώ για την ομάδα. Ναι, μπράβο. Έπρεπε να βάλω το άλλο gadget. Γάμο. Χάσαμε. Πόρε, είδες Έντγκαρ. Μπρο μαλάκα. Έντγκαρ μπρο μαλάκα. Μπρο, Είδες Έντγκαρ. αλλάζω μια τέτοιο, επιγόντως. Μπρο, τους είδες τους Έντγκαρ. Ναι, αλλάζω. Βάζω στο που τον είχα πάει 1000 τρόπια. Όχι, Εντάξει πλάκα μου. αλλάζω μια τον gadget. Αλλάζω μόρτι σου. Α, το έχω το άλλο τον gadget. Να βάζω κόλλο μια να δοκιμάσω. Πάμε. Άλλαξα gadget για να μην τρώω τη σούλτη. Μπρο, 840 μου. Τι λέω, περίπου 650 τρόπια σάντι και της έχω πάρει hyper. Καλά, κι εγώ έχω, ξέρω εγώ, στον Gale Hyper που δεν έχω 400 και πολλά. Εντάξει, εγώ τόσο είχα την έμεσα και την πήγα 700. Πάμε. Να μας Ω, καπά. 3. Θα σπάω, φύγε. Περίμασε να σου ρίξω μια. Σπάστα, πάρτα. Έρχομαι σε αυτό. Δεν ήρθα. Ρε, σου πήρα κανένα. Πω και τους περίμενε, παίρνω Hyper. Hyper. Αφού είχα πάρει Εντάξει, το άτομα. ξέρω, φίλε, να γεμίζεις πολύ γρήγορα. Τι να βάλω όμως εγώ τώρα, Cold. Πάω. Σημαίνει εδώ τώρα. Ναι, ένα τα απέριξα. Stupid. Πάμε να το κλείσουμε το βίντεο. Ή να μπούμε. Όχι ρε, εγώ λέω να μπούμε μια άλλα κανονική τέτοιο. Τέτοιο πίστα. Και να αλλάξει παίχτη, δεν ξέρω. Εγώ βάζω τέτοιο. Λέω να παίξω Gale. Τον έχεις φουλ λίγα. Το skin, ναι. Όχι. Βάλε και σε κάτι άλλο. Φίλε τι είναι άλλο, όχι, εγώ κολλάφι. Τόσο πολύ είναι καλά. Πάμε τέλεια. Παιδιά, είμαστε tablet players.
Τώρα εγώ λέει γέμιζο hyper. Ο Μπο φαίνεται λίγο καλός. Έχει και, όχι solar, το άλλο frame τέλος πάντων. Άξε, σιγάρε. Θα το φτάσω κι εγώ Ναι. κάποτε. Σε 50 χρόνια. Άχρηστε. Που έχει άνερ είναι αυτό το νερό. Θα μας κλαπάρει. Τώρα η Τζούτζου λέει, εγώ τώρα θα τα σβήσω όλα, κάτσε Πάμε. καλά. Εγώ εδώ πέρα Όπου έχει φύγει με τον gadget. υπάρχει ένα surge εδώ. Κοίτα εδώ. Ναι, πολύ Ναι, ωραίο λιγάκι surge. φύγε. Μπράβο, βλάκα. Έλα, εντάξει. Γιατί δεν κουνιώσου. Θες κάτι. Άχρηστε. Δε, Μπορώ να κάνω και ένα πουσόν. το βίντεο θα το κλείσεις. Όχι. Κλείς το. Όχι. Ω, τέλεια. Τέλος πάντων τώρα πρέπει να σας χαιρετήσω γιατί έχουν περάσει πολύ ώρα. Bye.